Κυρίες και κύριοι βουλευτές, δεν μπορώ να μην ξεκινήσω τη σημερινή μου τοποθέτηση από τα χθεσινά εξαιρετικά ανησυχητικά γεγονότα στον δημοσιογραφικό οργανισμό Λαμπράκι. Διότι οι εξελίξεις αυτές, κυρίες και κύριοι βουλευτές, έριξαν και το τελευταίο φύλλο σικής και αποκάλυψαν την ηθική γύμνια, την αδίστακτη φύση, αλλά και τον τρομακτικό κινησμό αυτής της κυβέρνησης. Ανεβήκατε, κύριε Τσίπρα, στην εξουσία παρουσιάζοντας τους εαυτούς σας ως αδιάφθορους, αυτούς που θα άλλαζαν όλο το πολιτικό και μηδιακό κατεστημένο. Και μέσα σε 2 χρόνια εξελιχθήκατε όχι μόνο στην πιο αποτυχημένη κυβέρνηση, αλλά και στην πιο αδίστακτη, στην πιο επικίνδυνη, στην πιο αυταρχική κυβέρνηση που έχει γνωρίσει η χώρα από τη μεταπολίτευση και μετά. Εδώ και μήνες προσπαθείτε αγωνιωδώς να ελέγξετε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Το αποδείξατε με το φιάσκο των τηλεοπτικών αδειών, όταν επιχειρήσατε να ελέγξετε πλήρως το μηδιακό τοπίο με τα λεφτά της Τράπεζας Αττικής, τα βοσκοτόπια για εγγυήσεις, πιέσεις, συναλλαγές και τελικά αντισυνταγματικές μεθοδεύσεις. Άρα και διαβάσατε πραγματικά, κύριε Τσίπρα, την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Διότι αν κρίνω καλά από αυτά τα οποία είπατε σήμερα, μάλλον δεν έχετε καταλάβει ότι ο νόμος Παπά έχει κηρυχθεί αντισταγματικός από το Ανώτατο Δικαστήριο. Και το επιχειρήσατε επίσης τον έλεγχο των μέσων μαζικής ενημέρωσης όταν πήγατε να ρίξετε μαύρο στα κανάλια και ξεσηκώθηκε το σύμπαν εναντίον σας. Και το κάνετε βέβαια σήμερα και με τους εκδότες. Πρώτα τους καταγγείλατε όλους ως διαπλεκόμενους. Στη συνέχεια, κύριε Τσίπρα, συναλλαχθήκατε μαζί τους, τους συναντούσατε στα κρυφά. Κάποιοι συμβιβάστηκαν, έκαναν τις εφημερίδες τους γραφεία τύπου της κυβέρνησης. Άλλους όμως τους εκβιάζετε, χρησιμοποιώντας τις δικαστικές τους εκκρεμότητες. Και χρησιμοποιήσατε ακριβώς αυτές τις δικαστικές εκκρεμότητες για να επιχειρήσετε να πάρετε τον έλεγχο του ΔΟΛ, βάζοντας ως τοποτηρητή του κύριου Μουλόπουλου. Και δεν πιστεύω να ισχυριστείτε, κύριε Τσίπρα, ότι ο κύριος Μουλόπουλος κινήθηκε με δικιά του πρωτοβουλία. Πρώην βουλευτή σας ήτανε, πρόεδρος μέχρι χθες στο Διοικητικό Συμβούλιο της Αυγής. Μάλιστα, να θυμίσω ότι αυτόν τον άνθρωπο είχατε και το θράσος να τον υποδείξετε για αντιπρόεδρο στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Αυτή είναι η αντίληψή σας για τις ανεξάρτητες αρχές. Αλλά πλέον το έχουν καταλάβει όλοι, κύριε Τσίπρα. Η κυβέρνησή σας δεν έχει κανέναν απολύτως ηθικό φραγμό. Είστε ο ορισμός της διαπλοκής, της συναλλαγής και των μεθοδεύσεων. Είστε μια κυβέρνηση επικίνδυνη για τη χώρα, αλλά πια επικίνδυνη και για τη δημοκρατική ομαλότητα.